Πάμε τώρα να δούμε άλλη μια αγαπημένη τάση, λίγο διαφοροποιημένη, και δεν είναι άλλη από το animal print. Αυτή τη φορά, με πιο αέρινη διάθεση, μπορούμε να το προσαρμόσουμε σε πιο έντονα χρώματα, δυναμικά, νέων, ακόμη και παστέλ, έτσι ώστε να έχουμε το αγαπημένο μας σχέδιο προσαρμοσμένο στα χρώματα της άνοιξης. Τα πιο συνηθισμένα μοτίβα είναι λεοπάρ, τιγρέ, ζευρέ και φυσικά δεν μπορούμε να παραβλέψουμε και το butterfly effect, το οποίο είναι απόλυτα συνδεδεμένο με την άνοιξη και εμένα προσωπικά ένα από τα αγαπημένα μου. Εάν από την άλλη θέλουμε την αγαπημένη μας τάση λίγο πιο διακριτική, μπορούμε να την προσαρμόσουμε σε μορφή γαλλικού. Μπορούμε να το δουλέψουμε με long brush ή dotting tool, χρησιμοποιώντας painting color gel, pasta gel, ακόμη και ημιμόνιμο. Και για φινίρισμα μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε είτε τη shine εκδοχή του είτε τη matte. Πάμε τώρα να δούμε άλλη μια τάση, η οποία είναι διαχρονική, που όμως φέτος την άνοιξη έχει την τιμητική της. Είναι εμπνευσμένο από το clean girl trend, εκπέμπει καθαρότητα, είναι φίνο, είναι chic και φοριέται σε όλες τις περιστάσεις.